αργά, μην το διάβαζε, μην πιάζει. Εδώ, σε μένα, βγες απ' την άλλη. Απ' την άλλη, αυτό. Πιάζει, αυτό. Έβγαινε. Γιατί μπλοκάρει τα φρένα σου, γιατί έβγαλες το ABS. Δεν πειράζει Γιάννη, πάμε. Το έχεις βγάλει το ABS. Έλα, τον έλα. Την κορδέλα πρόσεχε. Την κορδέλα με την κόψη. Έλα ρε Γιάννη, Γιάννη. Έλα, Τζόνι. Μπράβο, μην πιάσεις. Κέτσι πάει. Έβγε, πάμε. Κοίτα πόσο επικίνδυνη είναι η ζελατίνα η μεγάλη που βάλει στα αλοφεία που ανεβαίνει και τους κάει το λαιμό. Παίζει. Και παίζει, αλλά εδώ τους κάει. Κοίτα πως παίζει. Πώς να Βγάλει κατευθείαν, όπως είναι. Ωραία. Δώσε και τη ζελατίνα σου στο άλμα, γιατί τους κάει το λαιμό. Γαμώ το οδό έχει. Ναι. Κοίτα εδώ. Κοίτα, θα ανέβει εδώ, κοίτα που κάνει ζελατίνα.